Να δούμε τι έγινε χθες. Αν έχουν διασκεδαστεί ανησυχίες τους για το πώς μπορούν να λειτουργήσουν ομαλά και με ασφάλεια τα σχολεία. Να χαιρετήσω τον κύριο Φρίξο Ζεμπίλα από τους γονείς Δημοτικής και τον κύριο Χαράμπο Διονυσίου από τους γονείς της Μέση Εκπαίδευσης. Καλό μεσημέρι και στους δύο. Καλό μεσημέρι, Κατιά. Καλό μεσημέρι στους Ζεχαρέτ και στο Φρίξο. Λοιπόν, να ξεκινήσω με εσάς, κύριε Ζεμπίλα, να δούμε. Καταρχάς, δεν ήταν μόνο χθες το θέμα του Test to Stay, έτσι. Πήγατε κι εσείς να πείτε, να ακούσετε και τις εκπαιδευτικές οργανώσεις και τους υπουργούς. Έχετε έτσι μια εικόνα, ξεκαθάρισε το τοπίο, παραμένει θολό, ειδικά για τα παιδιά δημοτικής. Και εσάς σας αφορούν και τα παιδιά προδημοτικής και νηπιαγωγείων. Φωνάζουν οι γονείς για το τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Στο Δημοτική και των Υπηαγωγείων υπάρχει ακόμα μια οργανωμένο σύνολο που από γονείς βασικά. Αλλά το συγκεκριμένο το θέμα όντως συζητήθηκε όμως χτες. Εμείς από τη μεριά μας όσον αφορά τα δημοτικά προσπαθήσαμε να ξεκαθαρίσουμε βασικά το ποιο είναι το μήνυμα του Υπουργείου και πώς, τι είναι το μέτρο ουσιαστικά. Ναι. Και καταλάβαμε ότι είναι ένα προαιρετικό μέτρο που αφορά μόνο παιδιά που είναι στενές επαφές. Εάν κάποια οικογένεια επιλέξει να ακολουθήσει βασικά το Test to Stay για 5 συνεχόμενες ημέρες βασικά, θα κάνει εθελοντικά βασικά τα τεστ με την επιλογή αν δεν επιλέξει το Test to Stay να μείνει στο σπίτι βασικά σε απομόνωση. Ναι. Εμείς κάναμε αρκετές ερωτήσεις όσον αφορά βασικά το πώς πρακτικά θα γίνεται βασικά το τεστ κάθε μέρα. Μας απάντησαν ότι θα γίνεται στην πρώτη περίοδο του σχολείου, θα γίνεται από ειδικούς του Υπουργείου Υγείας και ξεκινήσαμε ένα διάλογο σε ποιο χώρο θα γίνεται, αν θα είναι στεγασμένος, ποια είναι η διαδικασία που θα ακολουθούν, αν κάποιο είναι κρούσμα μέχρι, αν κάποιο παιδί είναι κρούσμα μέχρι την ώρα που θα έρθουν οι γονείς του να το παραλάβουν. Ναι. Εύλογα ερωτήματα, κύριε Ζεμπίλα, υπήρξαν απαντήσεις ή τα συζητούσαν και κατέγραφαν να δούμε τι θα γίνει? Υπήρχε καταγραφή, μας άκουσαν οι ειδικοί βασικά και είναι επειδή είναι θέματα που αφορούν και τα δύο υπουργεία, και το Υπουργείο Υγείας αλλά και το Υπουργείο Παιδείας. Ακόμα ένα σημαντικό θέμα πιστεύω που καταγράφηκε χτες, που είχε ερώτημα και από άλλα, μέρη που ήταν στη συνάντηση, ήταν να προκαθοριστεί ο αριθμός των παιδιών που θα κλείνει ένα τμήμα βασικά. Ναι. Επειδή μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κάποια θέση τοποθέτηση και βλέπουμε ότι δίστανται. Η διαδικασία του Άρα έχουμε αριθμό ή ακόμα και αυτό θα περιμένουμε όχι, να μάθουμε. Έχει καταγραφεί και αυτό και αναμένουμε να ενημερώσει. Μάλιστα. Εσείς κύριε Διονυσίου, αυτό το Test to Stay αφορά και τα λύκεια ή αφορά μόνο τα παιδιά μέχρι το γυμνάσιο? Όχι, αφορά και όλους τους μαθητές της μέσης εκπαίδευσης, γυμνάσια, λύκεια, τεχνικές σχολές. Η διαφορά στη μέση εκπαίδευση είναι το γεγονός ότι υπάρχει ένας αριθμός μαθητών οι οποίοι έχουν συμπληρώσει τους εμβολιασμούς, ναι. Αλλά επίσης και ένας σημαντικό αριθμό μαθητών οι οποίοι έχουν νοσήσει είτε με βάση το υγειονομικό πρωτόκολλο. Οι στενές επαφές οι οποίοι όπως ανάφερα είναι εμβολιασμένοι ή νοσήσαντες με το ενέργεια ενός αρνητικού ουράδιτες μπορούν να είναι πίσω στο σχολείο μέσα στην τάξη τους. Ναι. Το συγκεκριμένο μέτρο πλέον αφορά μόνο τους στενές επαφές που είναι και ανεμβολίαστοι. Ναι. Όμως υπήρχαν διάφορα ερωτήματα που είχαμε υποβάλει χθες στην υπουργική σύσκεψη, στην παρουσία και του επικεφαλή της επιστημονικής ομάδας, όπου ήταν και το δικό τους, δική τους εισήγηση, η ομόφωνη εισήγηση, όπως είχαμε ενημερωθεί χθες στη σύσκεψη. Ομόφωνη εισήγηση της Συμβουλευτικής Επιτροπής, λέτε, ή... Ναι, χθες ο Υπουργός Υγείας μας είχε αναφέρει ότι η εισήγηση για το μέτρο το Test to Stay ήταν ομόφωνη εισήγηση από την επιδημιολογική ομάδα προς το Υπουργικό Συμβούλιο, όπου και υιοθετήθηκε. Ναι, θα το δούμε συνέχεια, έχουμε από την Επιτροπή. Κυρία Διονυσίου, εσείς όμως έχετε αντιληφθεί και τη διαδικασία σε επανάληψη. Δηλαδή, αν ένα παιδί, βλέπετε τι γίνεται, εμένα μου χτυπάνε τώρα, είναι σπίτι μια μου κορή, είναι στενή επαφή. Τώρα ξανά έστειλα από το σχολείο γιατί βρέθηκε βοηθητικό προσωπικό να πάνε να πάρουν τα παιδιά τους πάλι από την ίδια τάξη. Σε κάθε περίπτωση. Αυτό θα συμβαίνει, κάνει τις 5 μέρες το παιδί, μένει στο σχολείο και μετά την άλλη εβδομάδα ξανά κρούσμα και ξανά η διαδικασία αυτή. Και φωνάζουν επίσης οι γονείς γι' αυτό το ότι στις 7 μέρες για να επιστρέψει κανείς στο σχολείο πρέπει να πληρώσει το PCR. Ναι, αυτά είναι τα οποία πρέπει το Υπουργείο Υγείας άμεσα να τα επιλύσει.
Χθες είχαμε ενημερωθεί ότι για το συγκεκριμένο μέτρο ότι τα παιδιά θα υποβάλλονται σε δειματοληψίες καθημερινά για τις 5 ημέρες. Στην 6η ημέρα θα δικαιούται να πάει να επιστρέψει πίσω στο σχολείο, ενώ στην 7η ημέρα θα καλείται να διενεργήσει PCR. Το οποίο δεν μας έχουν διευκρινίσει κατά πόσο θα είναι δωρεά ή αν θα το πληρώσει ο γονιός. Είναι κάτι που αναμένουμε, όπως είπε ο Υπουργός Υγείας χθες στις δηλώσεις του στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι σήμερα θα προχωρήσει σε διευκρινίσεις όσον αφορά την εφαρμογή του μέτρου από τις 24 του μήνα. Ωραία. Εσείς, κυρία Διονυσίου, είναι κάτι το οποίο σας ανησυχεί, κάτι με το οποίο ως οργανωμένοι γονείς διαφωνείτε? Έχουν διασκεδαστεί ανησυχίες και για το μέτρο και για το πώς θα... ποιες είναι οι προθέσεις, αν θέλετε, ή θέλετε να μείνουμε σε αυτά που έχουμε για τις στενές επαφές? Κάτι για να σου απαντήσω πρώτα στο τελευταίο σου ερώτημα και σε συνέχεια το πρώτο. Δεν είμαστε σε θέση να πούμε ότι είμαστε θετικοί ή αρνητικοί απέναντι σε μια απόφαση εισήγηση που έχουν πάρει επιδημιολόγοι, οι οποίοι είναι και επιστημονικά ελαχισμένοι. Ναι. Τώρα όμως, σίγουρα προβληματισμένοι και ανήσυχοι είμαστε με βάση τα βιώματα που έχουμε αποκομίσει όλοι μας μέσω της πανδημίας εδώ και τους τελευταίους 22 μήνες. Εμείς σίγουρα γνωρίζαμε μέχρι σήμερα ότι οι στενές επαφές βρίσκονται σε αυτοπεριορισμό. Σήμερα, με το νέο μέτρο, τα παιδιά θα δικαιούνται να πηγαίνουν στο σχολείο για τα μαθήματά τους. Ενώ όμως από το μεσημέρι και μετά, για να μειώσουμε τον κίνδυνο, τα παιδιά θα μπαίνουν σε αυτοπεριορισμό. Άρα, μόνο και μόνο. Καλά, δηλαδή τα παιδιά που πάνε σε κάποιες δραστηριότητες το απόγευμα ή για τα αγγλικά κλπ. Δεν θα πηγαίνουν, δεν θα ισχύει η φιλοσοφία του πρωινού? Ναι, η φιλοσοφία του μέτρου αυτό προνοεί στην ερώτηση που είχαμε εμείς, γιατί τότε να μην δικαιούνται στη στήριξη που λαμβάνουν τα απόγευμα τα παιδιά. Η απάντηση είναι ότι μειώνεται ο πιθανός κίνδυνος. Εμείς έχουμε υποβάλει επίσης και ένα άλλο μεγάλο ερώτημα, γιατί υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός μαθητών της μέσης εκπαίδευσης, οι οποίοι μετακινούνται με τα λεωφορεία. Ως όλοι ξέρουμε, αυτή τη στιγμή είναι στο 100% το ποσοστό χωρητικότητας. Δεν έχουμε πάρει απάντηση. Οι στενές επαφές, κύριε Δονυσίου, μένουν οι ίδιες? Τα παιδιά που κάθονται μπροστά, πίσω, δεξιά και αριστερά, και αναλόγως αν υπάρχουν εργαστήρια, παραμένει το ίδιο? Για το διάλειμμα υπάρχει, γίνεται λόγος? Θα μας πει και ο κύριος Συμπηλάς για την επιτήρηση. Ναι. Δεν έγινε λόγος για το διάλειμμα. Αν υπόθηκε να φύγει, για να είμαστε ειλικρινείς, παραμένει ο σταθμός. Αλλά είναι και αυτό που είπε και ο αγαπητός ο Φρίξος προηγουμένως, ότι αναμένουμε να καθοριστεί και το μάξιμο αριθμός επαφών μέσα σε μια τάξη και των κρουσμάτων για να μπορέσει να κλείσει η τάξη και τα παιδιά να παραμείνουν όλα στο σπίτι. Ευχαριστώ, κύριε Δονυσίου. Κύριε Ζεμπίλα, επιστρέφω σε εσάς να δούμε ακριβώς και όλες αυτές τις απορίες και με το πώς δηλώνουν τα παιδιά που στο μεταξύ έχουν κάνει το διαγνωστικό της στο σχολείο. Έτσι. Και εκεί διαγνώσκεται 1, 2, 3 παιδιά με συντάξει θετικά και αναλόγως δηλώνονται στενές επαφές. Ένα παιδί που κάνει την προηγούμενη μέρα το απόγευμα γιατί δεν αισθάνεται καλά και είναι θετικό. Και αυτό οφείλει να δηλώσει και μετά έρχεται το σχολείο και λέει αυτό το παιδάκι καθόταν εδώ και μετά που πήγε έμενε στην επιτήρηση το διάλειμμα. Ποιοι είναι οι φίλοι του, με ποιους παίζει, ειδικά στο δημοτικό που γνωρίζετε τι γίνεται το διάλειμμα? Έχετε απαντήσει σε αυτά ή κάνουμε έτσι να λύσουμε το πρόβλημα την κορυφή του παγόβουνου και από κάτω γίνεται ένας χαμός? Αυτοί οι προβληματισμοί όντως είναι ακόμα στο τραπέζι και εμείς είχαμε βάλει ακόμα έναν προβληματισμό στο τραπέζι, επειδή ουσιαστικά το συγκεκριμένο το μέτρο είναι στοχευμένο προς τα παιδιά που είναι στενές επαφές. Ναι. Στο περιβάλλον της τάξης όμως που είναι ελεγχόμενο και το καταλαβαίνουμε, υπάρχει και ο εκπαιδευτικός ή η εκπαιδευτική. Ναι. Το συγκεκριμένο το μέτρο όμως δεν τους αγγίζει. Και το βοηθητικό προσωπικό, σας λέω. Τώρα μου στείλα μήνυμα ότι έχει βρεθεί κρούσμα στο βοηθητικό προσωπικό επίσης. Μάλιστα. Και το βοηθητικό προσωπικό. Ναι. Που είναι και ήδη άνθρωποι, είναι επαγγελματίες, είναι γονείς και μπορεί να είναι και εκείνοι, είναι κρούσματα, είναι στενές επαφές που πρέπει να μείνουν και εκείνοι στο σπίτι. Ναι. Άρα στην προσπάθεια που καταβάλλεται να παραμείνουν ανοιχτά σχολεία, τα ερωτήματα που προκύπτουν είναι ότι αν καταφέρουμε να έχουμε παραπάνω παρουσία, φυσική παρουσία για τα παιδιά στην τάξη, θα μπορέσουμε να διασφαλίσουμε ότι η εκπαιδευτική ή το γραμματικό προσωπικό θα είναι και εκείνη παρόν, δηλαδή να έχουμε μια ποιοτική εκπαίδευση στην τάξη, δηλαδή
όλη αυτή η προσπάθεια που καταβάλουμε θα καρποφορήσει. Δηλαδή ναι. Το αποτέλεσμα. Άρα, κύριε Ζεμπίλα, τώρα, μου λέτε αυτό που έγινε χθες πέρα που φώναζαν και εκπαιδευτικές οργανώσεις, ο καθένας τα δικά του βεβαίως και τις ανησυχίες του κλπ. Οι δύο υπουργοί και ο επικεφαλής κατέγραφαν εκεί και σημειώναν πώς μπορούν να. Μάλιστα. Υπήρχε καταγράφη. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ πολύ και τους δύο.